Α, ναι. Βασικότατο. Χω, Ιγκλάκος. Βλέπεις που ισιώνει και... Ωπα. Και λίγο μόνος του. Τέλειωσε, ναι. Βέβαια. Δεν τον πας πολύ χαμηλά όμως. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Μέχρι να τον σιγουρέψουμε. Πάει πάνω, δεν πάει. Πάει πολύ πάνω. Καλά το ψηλιάστηκα. Από πρέπει να κάνεις την προηγούμενη εσύ. Ναι, βέβαια. Οκ, σταματάμε βίντεο.